Γεια σας, καλώς ορίσατε στο πρώτο επεισόδιο της εκπομπής Sweet Spot. Πρόκειται για μια εκπομπή ηχοληψίας και μουσικής παραγωγής που απευθύνεται κυρίως σε όσους ενδιαφέρονται για τη δημιουργία μουσικής σε συνθήκες home studio. Θα ασχοληθούμε με θέματα και προτάσεις τα οποία έχουν σκοπό να βοηθήσουν τη ζωή σας μέσα στο στούντιο, αλλά να κάνουν και τη μουσική σας καλύτερη. Θα εξετάσουμε αυτά τα θέματα με μια απλοποιημένη ματιά, έτσι ώστε ακόμα και αυτοί που δεν είναι εξοικειωμένοι με τον χώρο να βρουν χρήσιμα και ενδιαφέροντα θέματα. Φυσικά, όλο αυτό δεν πρόκειται να αντικαταστήσει την προσωπική αναζήτηση ή την εκπαίδευση πάνω στο αντικείμενο, αλλά πιστεύουμε ότι μπορούμε να σας βοηθήσουμε. Ελπίζουμε λοιπόν να βρείτε πράγματα που θα βοηθήσουν τη μουσική σας και το προσωπικό σας sweet spot. Για πάμε! Έλα ρε, τι λέει, καλά. Εδώ και εγώ με τα sample rates. Δεν μπορώ να αποφασίσω ποιο να βάλω. Έλα σε εγώ γραφίζω τίποτα. Brush the hair, trim the bird. Maybe look like hipster to her. Find the pub, stop the cab. I should arrive first there. I smile at her and then she simply comes inside. Για βάλε να δούμε τι γράψαμε. Καλή ιδέα. Thinking the holding down hands will die. Cause it's date night, it's a date night, come on. Το έχεις? Μήπως έχει ένα προβληματάκι, λες? Καλό μου ακούγεται. Είσαι να είμαι λίγο σαν ισταγμένος, δεν ξέρω. Λες τα sample rates. Μήπως έχεις ξεχάσει να το ρυθμίσεις? Για κατά κουμάντα σου. Λες. Τσέκαρε. Για μισό. Είπα για το τηλέφωνο. Ναι, το ακούω, αλλά δεν ξέρω ποιος είναι τώρα, δεν με ενδιαφέρει. Στο οποίο πάντα εκεί να δούμε τι γίνεται. Οκ, για να δούμε τώρα τι γίνεται εδώ. Stop the cab. I should arrive first there. I smile at her and then she simply comes inside. It's usually right, it's sweeter, it's right. And we're laughing and we're holding down hands will die. Cause it's date night, it's a date night, come on. Το έχεις? Το έχεις. Το έχω. Για να μην έχετε προβλήματα τέτοιου είδους, σήμερα θα σας πω κάποιες βασικές συμβουλές σχετικά με το sample rate και το beat depth. Η αρχή έγινε με το πρώτο ψηφιακό μέσο, το οποίο έγινε ευρέως γνωστό στον καταναλωτή, το γνωστό σε όλους μας CD. Το φορμάτ του CD είναι στα 44.100 Hz και στα 16 bit. Τώρα αυτό είναι μια αρχή, για γίνει τότε. Πλέον σήμερα στα πάρα πολύ απλά interface τα οποία μπορούμε να έχουμε και στο σπίτι μας, οι δημοτοληψίες μπορούν να φτάσουν μέχρι τα 96.000 Hz ή ακόμα και τα 196 Hz. Αν έχουμε ακόμα πιο επαγγελματικό εξοπλισμό. Για τα beat δεν το συζητάμε, έχουμε ξεπεράσει το όριο των 16 και έχουμε φτάσει στα 24. Το sample rate είναι πόσα δείγματα θα πάρουμε από τον ήχο που λαμβάνουμε εκείνη τη στιγμή, εκείνο το δευτερόλεπτο. 44.100 σημαίνει ότι λαμβάνουμε 44.100 δείγματα ανά δευτερόλεπτο. 96.000 θα μπορούσε να είναι, βασικά όχι θα μπορούσε, είναι 96.000 δείγματα ανά δευτερόλεπτο. Και ούτω καθεξής. Το beat depth απ' την άλλη έχει σχέση με τη δυναμική του κάθε δείγματος που ηχογραφούμε. Δηλαδή, φανταστείτε ότι ο ήχος έχει μια αρχική τιμή και μια τελική. Αν το χωρίσουμε σκαλοπάτια, τα 16 bit μας δίνουν 65.000 τέτοιες σκαλοπάτια. Μπορούμε να αναλύσουμε τον ήχο δυναμικά σε 65.000 σκαλοπάτια. Περίπου, έτσι. Τα 24 bit απ' την άλλη μας δίνουν περίπου 16 εκατομμύρια. Καταλαβαίνετε τη διαφορά. Πράγμα που σημαίνει πολύ απλά ότι με τα 24 bit έχουμε πολύ μεγαλύτερη ανάλυση των δυναμικών του κάθε δείγματος μάλλον που ηχογραφούμε.
Όπως καταλαβαίνετε, όσο μεγαλύτερες τιμές χρησιμοποιούμε για να κάνουμε ηχογράφηση, τόσο μεγαλύτερο χώρο καταλαμβάνει το αρχείο του ήχου στο σκληρό μας δίσκο. Ενδεικτικά, ένα αρχείο που είναι 1 λεπτό και είναι 44.100 στα 16 bit καταλαμβάνει γύρω στα 10 MB. Άμα ήταν 96.000 με 24 bit, είναι περίπου το τριπλάσιο σαν χώρος, γύρω στα 30 MB. Τώρα, με βάση τη λογική, όσο μεγαλύτερες τιμές, θα πρέπει να είναι τόσο καλύτερη και η ηχογράφηση λογικά. Ωστόσο, αυτό δεν συμβαίνει πάντα, γιατί από ένα σημείο και μετά η διαφορά πάβει να είναι ακουστή. Πάμε να δούμε γιατί συμβαίνει αυτό. Τι μας λέει λοιπόν αυτός ο κύριος εδώ? Ο νόμος του Nyquist μας λέει ότι για να ακούσουμε μια ψηφιοποιημένη συχνότητα, αυτή η συχνότητα πρέπει να αποτελείται από 2 σημεία δειγματοληψίας. Άρα, αν έχουμε 44.100 δείγματα το δευτερόλεπτο, σημαίνει ότι μπορούμε να ακούσουμε μέχρι τα 22.050 Hz. Αυτό γιατί, όπως είπα και νωρίτερα, 2 σημεία αντιστοιχούν σε μια συχνότητα. Η απλή διαίρεση των δύο καταλαβαίνετε ότι μας δίνει αυτό το αποτέλεσμα. Άρα, ακούμε ήδη 2.000 Hz παραπάνω από την κανονική ακοή που μπορεί να φτάσει ένας άνθρωπος. Υπάρχουν βέβαια κάποιες θεωρίες που λένε ότι αν και δεν μπορούμε να ακούσουμε συχνότητες μεγαλύτερες των 20.000 Hz, μπορούμε να νιώσουμε τον ήχο, γιατί υπάρχουν συχνότητες και ενεργούν ψυχοακουστικά, θα λέγαμε, πάνω μας. Βέβαια αυτό, εντάξει, είναι πάρα πολύ αμφισβητούμενο. Εσείς σε τι sample rate γράφετε και σε τι bit depth? Βάλτε τις απαντήσεις σας στο Facebook, σελίδα μας, ή στο YouTube channel. Περιμένουμε. Λέγεται ότι αν η ενορχήστρωση και η ηχογράφηση ήταν τέλειες, η μίξη θα ήταν περιττή. Έτσι, ενώ ακούμε γνωστούς ηχολήπτες να επιμένουν ότι πρέπει να παίρνουμε τον ήχο στην πηγή και όχι να προσπαθούμε να τον φτιάξουμε στη μίξη, πολλές φορές αμελούμε τον πολύ σημαντικό ρόλο της ενορχήστρωσης. Στην παραδοσιακή της μορφή η ενορχήστρωση γινόταν από κάποιο ειδικό με σπουδές και εμπειρία. Σήμερα, στις συνθήκες home studio, αυτός ο ρόλος, μαζί με τόσους άλλους βέβαια, πέφτει για αυτός πάνω μας. Έτσι, ακόμα και αν δεν έχουμε εξειδικευμένες γνώσεις ενορχήστρωσης και οργανολογίας, μπορούμε πριν να αρχίσουμε να ηχογραφούμε, να σκεφτούμε το κομμάτι που θα γράψουμε και να τοποθετήσουμε τα όργανα που παίζουν στο χώρο, στο χρόνο και στο συχνοτικό φάσμα που ανήκουν. Ξεκινώντας λοιπόν από το χώρο, το να φανταστούμε την ορχήστρα μας τοποθετημένη στη σκηνή όπως θα έπαιζε live, με τον κάθε μουσικό τοποθετημένο σε μια συγκεκριμένη θέση, θα μας βοηθήσει είτε με τη βοήθεια του δωματίου μας και των μικροφώνων μας και την τοποθέτησή τους φυσικά, είτε με τη βοήθεια επεξεργαστών κατά τη διάρκεια της μίξης, να δημιουργήσουμε μια πιο ρεαλιστική και μια πιο καθαρή εικόνα της μουσικής που θα ηχογραφήσουμε. Με τη χρήση του pan, το οποίο το βρίσκουμε σε όλα τα DAW και τις κονσόλες, μπορούμε να μετακινήσουμε ένα όργανο δεξιά, αριστερά ή απλά να το αφήσουμε στο κέντρο. Συνήθως, τα κύρια στοιχεία ενός κομματιού, όπως η φωνή ή μια solo κιθάρα, καθώς και τα χαμηλά συχνοτικά σήματα, όπως τον μπάσο ή η κάσα των drums, τα αφήνουμε στο κέντρο. Με το EQ, αφαιρώντας χαμηλές συχνότητες και τονίζοντας τις πρίμες, μπορούμε να δώσουμε την εντύπωση ότι ένα όργανο βρίσκεται ψηλότερα στο χώρο. Κάνοντας το αντίθετο, δίνουμε την εντύπωση ότι βρίσκεται πιο χαμηλά. Τέλος, με το βάθος, το γνωστό σε όλους reverb, ή με κάποιο σύντομο delay, δημιουργούμε την ψευδαίσθηση ότι ένα όργανο βρίσκεται βαθύτερα στη σκηνή. Όσο πιο πολύ reverb προσθέτουμε, τόσο περισσότερο στέλνουμε το όργανο πίσω στο χώρο, ενώ αφήνοντας ένα μικρό ποσοστό ή και καθόλου, το φέρνουμε πιο κοντά σε εμάς. Σημαντικό ρόλο σε αυτό παίζει και η ένταση. Έτσι τα σήματα, τα οποία τα αντιλαμβανόμαστε πιο δυνατά, νιώθουμε ότι είναι και πιο κοντά μας.
τρόπο η χρήση compression μπορεί να κάνει έναν ήχο να έρχεται πιο κοντά στον ακροατή. In your face! Αυτά λοιπόν για σήμερα από εμένα και τον Νίκο Παύλου και το πρώτο επεισόδιο της εκπομπής Sweet Spot. Σας περιμένουμε στη σελίδα μας στο Facebook για σχόλια, ερωτήσεις και τις παρατηρήσεις σας και μην ξεχάσετε να εγγραφείτε και στο κανάλι μας στο YouTube. Μείνετε συντονισμένοι για το επόμενο επεισόδιο της εκπομπής μας. Γεια σας. Νίκος Παύλου, take 3! Το sample rate είναι πόσα δείγματα θα ηχογραφηθούν ανά δευτερόλεπτο από την κάρτα ήχου μας ή interface. Δηλαδή, 44.100 δείγματα ανά δευτερόλεπτο σημαίνει 44.100 δείγματα ανά δευτερόλεπτο. Τι είπες τώρα, είδα το Θεό! Μου δες τα φώτα σου να σε φιλήσω. Πάμε άλλη. Θάνο, Steak 5 Part 2. Αυτά λοιπόν για σήμερα από εμένα και τον Νίκο Παύλου. Σας περιμένουμε στη σελίδα μας στο Facebook για τα σχόλια, τις παρατηρήσεις και τις απορίες σας. Τέλος, μην ξεχάσετε να γίνετε συνδρομητές στο κανάλι μας στο YouTube.